Μέσα από αυτό το κανάλι σας έχω μιλήσει επανειλημμένα για τη θεραπευτική επίδραση της σωστής διατροφής στην υγεία και σχετικά αρκετά για την επίδραση της άσκησης. Σπανιότερα έχω αναφέρει κι άλλες μορφές θεραπείας, αλλά η μορφή θεραπείας που θα πούμε σήμερα δεν την έχω αναφέρει ποτέ και είναι κρίμα, γιατί είναι μια θεραπεία η οποία είναι πραγματικά δωρεάν και οτιδήποτε έχουμε μελετήσει σε σχέση με την υγεία μας δείχνει ότι βελτιώνει σημαντικά την υγεία. Η θεραπεία αυτή είναι η επαφή μας με τη φύση. Ο άνθρωπος υπάρχει στη γη εδώ και 6 εκατομμύρια χρόνια και κατά το 99,99% της ιστορίας του είναι μέσα στη φύση. Μόλις τις τελευταίες δεκαετίες όμως, η συντριπτική πλειοψηφία των ανθρώπων της Ευρώπης και της Αμερικής ζει σε ένα αστικό περιβάλλον που πολλοί ειδικοί πιστεύουν ότι επιδρά αρνητικά στην υγεία μας. Έτσι λοιπόν τη δεκαετία του 90 ξεκίνησαν μελέτες, κυρίως από την Ιαπωνία, που προσπάθησαν να δουν αν η επαφή με τη φύση βοηθάει την υγεία μας. Επαφή με τη φύση δεν σημαίνει να ταξιδέψει κάποιος στα παρθένα δάση της Ροδόπης, ούτε στις ψηλές κορυφές του Ολύμπου. Μια βόλτα σε ένα τοπικό πάρκο, η ενασχόληση με φυτά εσωτερικού χώρου, αλλά ακόμα και οι εικόνες που αναπαριστούν τη φύση στον υπολογιστή μας μπορούν να έχουν κάποιο θετικό αποτέλεσμα στην υγεία μας. Ας δούμε μερικά συμπεράσματα από αυτές τις μελέτες που έχουν δημοσιευθεί. Ένας 15 λεπτός περίπατος στη φύση, σε ένα τοπικό πάρκο ή έναν κήπο, φαίνεται ότι μειώνει δραματικά το στρες. Αυτό έχει αποτυπωθεί από μελέτες που αξιολογούν τα επίπεδα της κορτιζόλης στο σάλιο. Η κορτιζόλη είναι η ορμόνη του στρες και καλό είναι να είναι χαμηλή. Τέτοιες μελέτες στοιχειοθετούν μείωση της τάξης του 10 με 20% της κορτιζόλης στο σάλιο. Κάτι που είναι αρκετά αξιοσημείωτο. Εντυπωσιακή είναι και η επίδραση στην αρτηριακή πίεση, γιατί οι έρευνες καταγράφουν 1,5 μονάδα μείωση στη μεγάλη ή συστολική, όπως λέγεται σωστά, πίεση και 1 μονάδα στη μικρή ή διαστολική πίεση. Αυτά τα αποτελέσματα είναι αρκετά εντυπωσιακά, γιατί είναι συγκρίσιμη με την αποτελεσματικότητα που καταγράφουν τα πιο αξιόλογα φάρμακα που έχουμε αυτή τη στιγμή για την αντιμετώπιση της πίεσης χωρίς τις σχετικές παρενέργειες. Αν σας έχουν πει ότι η παλμή σας είναι αυξημένη και αυτό δεν είναι καλό για την καρδιά σας, καλό να γνωρίζετε ότι δεν είναι ανάγκη να πάρετε κάποιο φάρμακο, αλλά να εντάξετε στην καθημερινότητά σας επαφή με τη φύση. Ένας 15 λεπτός περίπατος είναι ικανός να ρίξει τους παλμούς σας σχεδόν 10 μονάδες. Όταν τελειώσει ο περίπατος φυσικά, σε σχέση με το πώς ήταν πριν τον περίπατο. Αυτό είναι αναμενόμενο, αφού οι παλμοί μας εξαρτώνται από τα επίπεδα κορτιζόλης, που όπως είπαμε νωρίτερα μειώνονται σημαντικά από την επαφή με τη φύση. Όμως και το ζάχαρο του αίματος ρυθμίζεται καλύτερα όταν είμαστε σε επαφή με τη φύση, αφού υπάρχουν μελέτες που έχουν δείξει ότι ένας 15 λεπτός περίπατος μειώνει το ζάχαρο του αίματος διπλάσια από ότι ένας 15 λεπτός περίπατος μέσα σε αστικό τοπίο. Τέλος, επειδή αυτή τη στιγμή πολλά ακούγονται για τη σημασία της σωστής λειτουργίας της άμυνας του οργανισμού, τόσο για την αντιμετώπιση των λοιμόξεων όσο και του καρκίνου, καλό είναι να ξέρετε ότι η επαφή με τη φύση δυναμώνει σημαντικά το νοσοποιητικό σύστημα, αυξάνοντας μεταξύ άλλων τα κύτταρα τα οποία σκοτώνουν και τα μικρόβια και τα καρκινικά κύτταρα. Αυτά ήταν μόνο μερικά από τα ωφέλη της επαφής μας με τη φύση. Για λόγους συντομίας δεν θα μπω στη διαδικασία να σας πω όλα τα ωφέλη, καθώς είναι πάρα πολλά. Αλλά γενικά οπουδήποτε έχει γίνει έρευνα, έχει φανεί ότι η επαφή με τη φύση βοηθάει σημαντικά την υγεία. Θυμίζω ότι δεν είναι ανάγκη να κάνετε κάτι εξωφρενικό. Λίγα φυτά μέσα στο σπίτι ή στο μπαλκόνι ή ένας περίπατος στο τοπικό πάρκο είναι αρκετά για να έχουμε τα ωφέλη από αυτό το φάρμακο. Ευχαριστώ πολύ.